4 φρούτα που μειώνουν τον κίνδυνο καρκίνου του παχαίου εντέρου. Τα 2 τελευταία συνδέονται έντονα με μειωμένο κίνδυνο. Αυτό είναι σημαντικό γιατί ο καρκίνος του παχαίου εντέρου αυξάνεται, ειδικά στους νέους. Υπάρχουν πολλοί λόγοι, αλλά ένα πράγμα που ελέγχουμε είναι οι διατροφικές μας συνήθειες. 4. Εσπεριδοειδή, γεμάτα αντιοξυδωτικά και βιταμίνη C, ωφέλιμα για τα εντερικά βακτήρια. Αυτά περιλαμβάνουν πορτοκάλια, grapefruit, λεμόνια και lime. 3. Ακτινίδιο. Όλοι ξέρουν πόσο αγαπώ το ακτινίδιο. Είναι πλούσιο σε φυτικές ίνες, ωφέλιμες για τα εντερικά βακτήρια. Το ακτινίδιο βοηθά στην τόνωση των κινήσεων του εντέρου. 2. Μήλα. Τα μήλα έχουν ισχυρή προστατευτική δράση για το παχύ έντερο. Είναι πρεβιωτικό. Ένα σχεδόν υπερφρούτο που ωφελεί όλα τα όργανα, συμπεριλαμβανομένου του ύπατος. Αν τα παιδιά δυσκολεύονται, κόψτε τα σε φέτες με κανέλα και μέλι για υγιεινό σνακ. Και πρώτο, καρπούζι. Το καρπούζι μειώνει σημαντικά τον κίνδυνο, πιθανώς λόγω του λικοπενίου του. Για επιπλέον προστασία, συνδυάστε καρπούζι με λίγο lime. Αν σας άρεσαν αυτές οι συμβουλές, ακολουθήστε μας.